Άγιος Αθανάσιος Αθωνίτης ήταν βέβαια μεγάλος ασκητής, όπως όλοι οι Άγιοι της Εκκλησίας. Αλλά η μεγάλη άσκηση του ήταν ότι είχε μεγάλους πειρασμούς. Από τότε που άρχισε η μοναχική του ζωή, είχε πολύ μεγάλους πειρασμούς, σε τέτοιο σημείο που αναγκαζόταν και έχανε την υπομονή του και εγκατέλειπε τον χώρο στον οποίο βρισκόταν. Και αυτό το αναφέρεται εκεί όταν πήγε να χτίσει τη μονή της Μεγίστης Λαύρας, που ήταν περιοχή τα Μελανά, όπως λέει στο βίον του, ήταν πολύ έτσι θλιμμένος και αισθανόταν μεγάλη αποστροφή προς τον χώρο εκείνο, που λέει στο βίον του ότι μισούσε τον χώρο εκείνο, τότε πειρασμόν είχε. Και μερικές φορές εγκατέλειψε τον χώρο εκείνο μέσα από διάφορες καταστάσεις. Η τελευταία φορά ήταν αυτή που ακούσαμε, που ο Νικηφόρος Φωκάς, που ήταν ο φίλος του και αδερφός του και για την αγάπη του οποίου έχτισαν τη Μεγίστη Λαύρα, έγινε βασιλιάς, ανακηρύχθηκε αυτοκράτορ. Και τόσο πολύ στενοχωρέθηκε ο Άγιος Αθανάσιος, ώστε εγκατέλειψε τη Λαύρα και ήρθε στην Κύπρο. Και έμεινε στην Κύπρο στη Μονή των Ιερέων, στην Αγία Μονή στην Πάφη, δίπλα από τη Χρυσοριάτισσα, και αναφέρει στο βίο του εκεί ότι ήκμαζε η περίφημος Μονή των Ιερέων με καθηγούμενον τον Αντώνιο. Έμεινε 2,5 χρόνια ο Άγιος Αθανάσιος εκεί. Για να χαθεί, να μην τον βρίσκει ο Νικηφόρος Φωκάς. Με σκοπό να πάει μετά στα Ιεροσόλυμα. Δεν μπόρεσε να πάει στα Ιεροσόλυμα και ο αυτοκράτορας τον ανεκάλυψε εκεί που ήταν και τον επέστρεψε πίσω. Αλλά φαίνεται ότι η ζωή του ήταν μια ζωή γεμάτη πολλές θλίψεις και πολλές δυσκολίες. Και ήταν φυσικό βέβαια, διότι αυτός ο Άγιος έγινε ο πατέρας του αγιορείτικου μοναχισμού. Από αυτόν και μετά υπάρχει η ιστορία του Αγιώρου, σαν και προϋπήρξαν ασκητές του Άγιον Όρος, όπως ο Πέτρος, ο Αθωνίτης και άλλοι. Εν τούτοις, από τον Άγιο Αθανάσιο και μετά έχουμε την επίσημη ιστορία του Αγίου Όρους. Και μάλιστα μια φορά που έφυγε, είδε την Παναγία, η οποία του είπε να πάει πίσω στο μοναστήρι και χτύπησε με τη ράβδον της την πέτρα εκείνη και ανέβλησε είδωρο. Ανέβλησε ένα αγιασμένο είδωρο. Και μέχρι σήμερα υπάρχει στο δρόμο προς τη Μεγίστη Λαύρα το αγίασμα του Αγίου Αθανασίου, που σώζεται μέχρι σήμερα και αναβλύζει νερό ακόμα και στις πιο δύσκολες περιόδους ξηρασίας. Και βέβαια βλέπετε και το τέλος του ήταν μακάριο. Όπως έλεγε χθες ο Τροπάρης στον Σπερινό, ως έθεος η βιωτή σου, ούτω και το τέλος σου είναι μακάριο. Μαρτύρησε ο Άγιος Αθανάσιος, διότι αυτοί οι μεγάλοι Άγιοι σφραγίζουν με το αίμα τους τα έργα τα οποία κάνουν και να έχει έτσι μια παράταση και μια παραμονή του έργου των Αγίων εις τους αιώνες. Το 1982, 82 νομίζω ήταν, είμαστε στην Νέα Σκήνη τότε, έγινε κοινόβιο η Μεγίστη Λαύρα, ήταν ιδιόρυθμος μονή. Και έγινε κοινόβιο και τη νύχτα εκείνη στην αγρυπνία μετατροπής της μονής από ιδιορύθμος σε κοινοβιακή και θρόνηση του πρώτου ηγουμένου ήταν ενάρετος γέροντας ο πατέρα Αθανάσιος. Ηγούμενος ο πρώτος ανέβλυζε μύρο, ο τάφος του. Από τη Λιτή και μετά ίδρωνε ο τάφος και ανέβλυζε μύρο, όλη νύχτα. Και πήγαιναν εκεί οι πατέρες, μάζευαν το μύρο με τα ρούχα τους, με τα κουκούλια τους, με τα μαντήλια τους. Όλη νύχτα γινόταν αυτό το πράγμα. Και είναι μεγάλη η παρησία του Αγίου Αθανασίου και να τον επικαλούμαστε να είναι πάντα μαζί μας.
Και εμείς το γιορτάζουμε εδώ, όχι διότι είναι η ονομαστική μου γιορτή. Αυτό δεν είναι τόσο η πραγματικότητα, αλλά διότι θέλω να διατηρήσουμε αυτή τη ζώσα σχέση μας με το Άγιον Όρος, με την αγιορείτικη παράδοση και να ξέρουμε ότι καταγόμαστε και εμείς από το Άγιον Όρος. Αυτό δεν σημαίνει τίποτα ότι περιφρονούμε την παράδοση του τόπου μας, αλλά ίσα ίσα που καθαγιάζομαι και επαναφέρομαι τα πράγματα στη σωστή τους θέση. Εξάλλου και η Μονή Σταυροβουνίου είναι από το Άγιον Όρος που έχει την αρχή της. Ήρθαν εκεί οι πατέρες ο Διονύσιος, ο Βαρνάβας, ο μικρός ο Διονύσιος και ο Κυπριανός και αυτοί που ήταν αγιορείτες. Και μετά από αυτούς πήγαν στη Μονή της Τροδητήσης. Και τα δύο πρώτα κοινόβια μοναστήρια που έχουν τόση ωραία παράδοση και είναι τόσο καλά και άγια μοναστήρια, φέρουν την καταγωγή τους στην πνευματική από το Άγιον Όρος. Και αυτό για μας είναι ευλογία, διότι η Εκκλησία είναι μία. Δεν έχει Εκκλησία Κυπριακή και Εκκλησία Ελλαδική και Εκκλησία Ρωσική και Εκκλησία Αγιορείτικη. Μία είναι η Εκκλησία του Χριστού και η ζώσα παράδοση της Εκκλησίας μπορεί να ποικίλει εξωτερικά από τόπο σε τόπο, σε κάποια δευτερεύοντα σημεία, αλλά η ουσία είναι μία. Είναι η ουσία της παραδόσεως, της εμπειρίας του Χριστού μέσα στην καρδία του ανθρώπου. Αυτό μας παρέδωσαν οι Άγιοι Πατέρες. Και αυτό ευχόμαστε να μας δώσει και εμάς ο Άγιος Αθανάσιος και να ευλογήσει ο Θεός και τη μονή μας και τον κόσμο όλο και η παρουσία του Αγίου Αθανασίου που ευλόγησε την νήσο μας να είναι πάντα μαζί μας. Ήταν και για μας μεγάλη ευλογία το ότι χωρίς να το προγραμματίσουμε, όταν ήρθα και εγώ στην Κύπρο από το Άγιον Όρος, πήγαμε στην Αγία Μονή. Δεν είχαμε άλλο τόπο να πάμε, εκείνος ο τόπος βρέθηκε μπροστά μας και πήγαμε εκεί έστω για ένα χρόνο. Και η παρουσία του Αγίου Αθανασίου ήταν πολύ έντονη μαζί μας, ιδιαιτέρως ο Άγιος Νικόλαος. Και στη Λάβρα τιμάται πολύ ο Άγιος Νικόλαος. Όπως και στη Μονή Παντοπεδίου λέγεται ότι το μονίδριο που ήταν πριν τον Ευαγγελισμό της Οδού ήταν Άγιος Νικόλαος. Γι' αυτό και σώζεται το παρεκκλήσιν του Αγίου Νικολάου δίπλα από το Καθολικό, που λένε οι αρχαιολόγοι ότι είναι απαλαιότερο του Καθολικού. Και ο Άγιος Νικόλαος μας υποδέχθηκε, μας φιλοξένησε και μας έδωσε την ευλογία του. Αυτά. Να ευχαριστήσουμε τους πατέρες που ήρθαν από τις διάφορες ενορίες και τους ψάχτες που κοπίασαν όλη νύχτα. Είδατε τι είπε η ανάγνωση, γιατί εκείνος ο μοναχός, ο Ευθύμιος, που λέγονταν Ευθύμιος, είδε την Παναγία που έδινε 12 χρυσά νομίσματα στον κάθε ένα που έψανε. Και αυτούς που ήταν έξω και μιλούσαν, τους έδωσε λιγότερα. Θα τους έδωσαν και εκείνους, για να μην μείνει κανείς παραπονεμένος. Έτσι λοιπόν, θα απολαύσουν και οι αδερφοί μας που κοπίασαν όλη νύχτα το δινάριο και το χάρισμα της Παναγίας μας και του Αγίου Αθανασίου. Υπάρχει και περιοχή εκεί που λέγεται Προσευχή. Η περιοχή εκεί είναι εκεί, που λένε η παράδοση τοπική ότι εκεί προσευχόταν αυτή την Αγιος Νικόλαος. Ως μοναχός. Μετά τα μοίρα της βγες ακριβώς απέναντι. Δηλαδή με το πλοίο είναι 2 ώρες πάει το καράβι. Πολύ κοντά, πάρα πολύ κοντά. Και από εκεί πήγαινε απέναντι στα Μερελικές και έγινε επίσκοπος. Διότι στην Κύπρο μαρτυρείται ότι έκαμε και τη Αγία Μονή του Γάτων, το κορτηρίο, εκείνος την έχτισε. Και υπάρχει μια μαρτυρία σε έναν κώδικα της Μονής Κύπρου που λέει ότι ο Άγιος Νικόλαος είναι Κύπριος. Και ο ίδιος Άγιος Νικόλαος, όταν εμφανίστηκε αρχάς του αιώνος μας στον Παπανδρέα, τον Αγιοπαυλίτη, ο οποίος είναι ένας σύγχρονος Άγιος του Αγίου Όρους, δεν είναι γνωστός βέβαια, αλλά ήταν πολύ ενάρετος άνθρωπος, εγώ τον πρόλαβα.
και μας έλεγε αυτή την ιστορία και την έχουν και καταγραμμένη οι πατέρες Τιμόνι του Αγίου Παύλου, όταν ήταν έτσι ένα διάστημα, είχε προβλήματα στο μοναστήρι και σκεφτόταν να γίνει ζηλωτής, να πάει με τους παλαιμορολογίτες. Ήταν στο μονοξυλίτη του Αγίου Παύλου, έχει μονοξυλίτη δικό του Αγίου Παύλου. Και το βράδυ εκεί που ήταν μόνος του και σκεφτόταν, χτύπησε η πόρτα. Και ήταν ένας ιερέας, ένας παπάς. Του λέει: Πάτερ, χάθηκα, μπορώ να μείνω εδώ μαζί σου? Λέει: Ποιος είσαι, πάτερ? Λέει: Είμαι Παπα-Νικόλας από την Κύπρο. Και τον φιλοξένησε. Και όταν κάτσαν το βράδυ να δείπνήσουν, του είπε ο Παπα-Νικόλας, του είπε όλα αυτά που σκεφτόταν ο Παπα-Ανδρέας. Και το ημερολόγιο για την εκκλησία κτλ. Και μετά συμφώνησαν το πρωί να βρεθούν στην ακολουθία. Ξύπνησε το πρωί να χτύπησε την πόρτα, πουθενά ο Παπα-Νικόλας. Άφαντος. Ήταν ο Άγιος Νικόλαος, διότι το παρεκκλήσιν του κελιού τους εκεί, του μονοξυλίτη, ήταν Άγιος Νικόλαος. Και ο ίδιος είπε ότι είναι από την Κύπρο. Βέβαια αυτό δεν μας σώζει, μάλλον μας κατακρίνει, διότι βγάλαμε πολλούς Αγίους, αλλά εμείς μείναμε έξω.